Γεια σε όλους! Ανήκετε στην κατηγορία των ανθρώπων εκείνων όπου όταν θα πονέσουν το πρώτο που θα σκεφτούν είναι να κάνουν ένα χειρουργείο για να σωθούν από την όλη κατάσταση, ή ανήκετε σε εκείνους όπου θα εξαντλήσουν κάθε δυνατό περιθώριο συντηρητικής θεραπείας προτού πάνε σε ένα χειρουργείο? Η αλήθεια είναι ότι δεν υπάρχει σωστή και λάθος επιλογή, θα έλεγα ότι υπάρχει μάλλον περιττή και χρήσιμη επιλογή. Σίγουρα κάποιες φορές το χειρουργείο είναι επιτακτική ανάγκη να γίνει, ιδίως όταν αυτό σχετίζεται με την κακή ποιότητα ζωής του ατόμου, όταν υπάρχει κίνδυνος παράλυσης, όταν υπάρχει απώλεια κοπράνων και ούρων κτλ. Αρκετές φορές όμως ένα χειρουργείο λαμβάνει χώρα όταν το άτομο ακόμη δεν έχει εξαντλήσει όλα τα περιθώρια μιας συντηρητικής θεραπείας. Και πράγματι κάποιοι σκέφτονται, και αν όσο εγώ κάνω τη συντηρητική θεραπεία χειροτερέψω και τελικά οι πιθανότητες ενός χειρουργείου να έχει 100% επιτυχία μειωθούν? Ναι, σίγουρα υπάρχει αυτή η μικρή πιθανότητα, όπως υπάρχει και η πιθανότητα ούτως ή άλλως ένα χειρουργείο να μην έχει 100% επιτυχία. Κάποιες φορές όμως η επιτυχία είναι δεδομένη, αλλά τελικά κάπου στην πορεία στραβώνει το πράγμα και τελικά επανέρχεται ο πόνος, είτε περισσότερος είτε λιγότερος, και αυτό συνήθως έχει να κάνει με το γεγονός ότι το άτομο δεν λαμβάνει τη σωστή καθοδήγηση συνήθως σχετικά με το πότε να ξαναενταχθεί στην καθημερινότητά του, πότε να κάνει κινήσεις, πότε επιτρέπεται ή δεν επιτρέπεται κάτι, ή άλλες φορές κιόλας πάλι το άτομο νιώθει τόσο μεγάλη ανυπομονησία να επιστρέψει στην καθημερινότητά του, που κάνει μερικά λαθάκια ή κάνει πράγματα απαγορευτικά στην προσπάθειά του να επανέλθει στην καθημερινότητα. Το χειρουργείο όμως θα πρέπει, καλώς ή κακώς, να είναι μια λύση ανάγκης, και όποτε είναι εφικτό θα πρέπει να έπεται της φυσικοθεραπευτικής παρέμβασης για πολλούς λόγους, τους οποίους δεν θα αναλύσω σε αυτό το βίντεο. Αυτό που έχει αξία όμως να κρατήσετε είναι ότι το σημαντικό είναι να κάνετε χρήσιμες επιλογές οι οποίες πραγματικά θα αποφέρουν επιτυχία στη διαχείριση του χρόνου πόνου στη μέση σας και γενικότερα σε οτιδήποτε κάνετε στη ζωή σας. Και η χρήσιμη επιλογή σε αυτή την περίπτωση είναι να επιλέξετε μια θεραπεία η οποία πραγματικά θα σας επιφέρει μόνιμα αποτελέσματα, θα σας βγάλει από αυτό το καλούπι και την ταμπέλα της οσφιαλγίας ως μόνιμη και ανίατη νόσο, και το πιο σημαντικό, θα σας μάθει πώς να επιστρέψετε στην καθημερινότητά σας και να μην γυρίσετε ποτέ ξανά στην πρώτερη κατάσταση του πόνου στη μέση, του φόβου της κίνησης, του πόνου με το παραμικρό, του εκνευρισμού με όλους και με όλα. Είσαι λοιπόν έτοιμος, είσαι έτοιμη να κάνεις τη χρήσιμη επιλογή για μια ζωή χωρίς χρόνιο πόνο στη μέση? Αν ναι, μπορείς να κάνεις κλικ πάνω στο σύνδεσμο που υπάρχει στα σχόλια και να μπεις και εσύ στην ομάδα του Chronic Back Pain Free. Περιμένω! Καλή συνέχεια!